Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζω σε αυτή τη σημερινή μεταεκπαιδευτικό μάθημα και καλωσορίζω στο λόγο και την ομιλήτρια μας στη σημερινή, την κυρία Ευρωσύνη Παπαδάκη, αναπληρώτερη καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Η κυρία Παπαδάκη είναι νευροακτινολόγος με πολύ σημαντική παρουσία στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, στον χώρο της νευροακτινολογίας. Τόσο και ο Σαντιδάκης, όσο και εγώ είχαμε την χαρά να συνεργαστούμε μαζί της πριν από αρκετά χρόνια. Και να εκτιμήσουμε και τις ικανότητές της και το ενδιαφέρον της για το χώρο της νευροαπεικόνησης. Ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον της μέσα στον χώρο της νευροαπεικόνησης είναι οι άνοιες, οι νευροψυχολογικές διαταραχές και οι νευροψυχιατρικές καταστάσεις που αποτελούν ένα. Η άνοια αποτελεί ήδη μια πανδημία, θα έλεγα, στους ηλικιωμένους, αλλά και οι καταστάσεις, οι νευροψυχιατρικές. Είναι ένα συχνό αντικείμενο διερεύνησης και συζήτησης ανάμεσα στους συναδέλφους ψυχιάτρους και στους νευρολόγους. Καλωσορίζω επίσης και είναι μεγάλη μας χαρά που έχουμε τον κύριο Αρναούτογλου, ψυχίατρο, συνάδελφο, εκπροσωπεί την ψυχιατρική κλινική του ΑΧΕΠΑ και αντικαθιστά επάξια του καθηγητή, τον κύριο Φουτουλάκη, που για λόγους ανωτέρας βίας δεν μπορούσε να είναι μαζί μας. Θα χρειαστούμε τη δικιά του οπτική, γιατί είναι νοσήματα και καταστάσεις που οι ψυχίατροι συναντάνε συχνά και εκεί ενδεχομένως υπάρχει ένας χώρος να βοηθηθούν από τις απεικονιστικές εξετάσεις και από πράγματα από τα οποία θα μας αναλύσει η κυρία Παπαδάκη. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε μαζί μας και σας ακούω. Καταρχάς, να ευχαριστήσω εγώ θερμά για την ευγενική πρόσκληση, την τιμητική πρόσκληση. Τη δική σας και του κυρίου Χατζηδάκη. Είναι πραγματικά μεγάλη μου τιμή και χαρά να βρίσκομαι μαζί σας, ακόμα και με αυτόν τον τρόπο, τον διαδικτυακό. Δεν είναι ο πιο επιθυμητός και προτινόμενος για μένα, αλλά αν μη τι άλλο, είναι ένας πολύ καλός τρόπος. Πρόκειται σήμερα να συζητήσουμε για την απεικόνιση της άνοιας και βέβαια το κομμάτι που λέει Other Neuropsychiatric Disorders προφανώς είναι ένα τεράστιο κομμάτι και δεν μπορούσαμε να το αναλύσουμε. Από όλες λοιπόν τις διαφορετικές νευροψυχιατρικές, νευροψυχολογικές διαταραχές. Εκείνη την οποία διάλεξα για να συζητήσουμε σήμερα προς το τέλος της συζήτησής μας είναι η κατάθλιψη. Και ο λόγος είναι γιατί η κατάθλιψη έχει μια πάρα πολύ μεγάλη σχέση τελικά με τις νοητικές διαταραχές, όπως θα δούμε παρακάτω. Πρώτα απ' όλα, ούτως ή άλλως με προλάβατε όσο αφορά το κομμάτι που λέει ότι η άνοια είναι πράγματι μια πάρα πολύ συχνή κατάσταση και εκείνο που μπορείτε να δείτε έτσι από πάρα πολύ σύντομα επιδημιολογικά δεδομένα είναι ότι έχουμε αυτή τη στιγμή θεωρητικά περίπου στα 55 εκατομμύρια ανθρώπους στον κόσμο να έχουν άνοια και αυτός ο αριθμός πρόκειται να τριπλασιαστεί μέχρι το 2050. Αποτελεί την πέμπτη αιτία θανάτου, όπως βλέπετε, ανάμεσα σε όλα τα νοσήματα, γεγονός που τελικά κάνει την άνοια ένα τεράστιο κοινωνικο-οικονομικό πρόβλημα. Εκείνο το οποίο είναι αρκετά σημαντικό έτσι να έχουμε στο μυαλό μας είναι το γεγονός ότι έχει δειχθεί ότι αν καθυστερούσαμε την έναρξη της άνοιας για 5 χρόνια σε κάθε ασθενή, τότε αυτό θα ελάττωνε την επίπτωση στον πληθυσμό περίπου στο 50%. Κάτι που στην ουσία μας λέει ότι αν καταφέρναμε να κάνουμε μια πρώιμη διάγνωση και μια πρώιμη θεραπευτική αντιμετώπιση, πριν συμβεί κάτι στους νευρώνες που δεν είναι δυνατόν να αντιμετωπιστεί πλέον, τότε θα είχαμε πολύ καλή πιθανότητα να καθυστερούσαμε την έναρξη της άνοιας ή ακόμα και να την προλαβαίναμε. Αν και το τελευταίο ομολογουμένως, με βάση τα δεδομένα, τα τωρινά, τα θεραπευτικά, όπως προφανώς πολύ καλύτερα θα ξέρουν οι νευρολόγοι και οι ψυχίατροι, είναι λίγο δύσκολο. Το θέμα τώρα είναι ότι είναι δύσκολο και το έργο της πρώιμης διάγνωσης και αυτό γιατί πολλές από τις νευροϊστοπαθολογικές μεταβολές που συμβαίνουν στην άνοια, στην ουσία μπορούμε να τις δούμε και μέσα στο φάσμα της φυσιολογικής γύρανσης ανθρώπων που δεν έχουν νοητικές διαταραχές. Και ακόμα ότι υπάρχει μια συμπαθολογία, δηλαδή να έχουμε αντίστοιχες ιστολογικές μεταβολές σε ασθενείς που έχουν νόσο Αλτσχάιμερ και σε ασθενείς που δεν έχουν τέτοιες τέτοιο νευροεκφυλιστικό νόσημα. Που σημαίνει ότι έχουμε προβλήματα στην ουσία στην πρώιμη διάγνωση, τα οποία ούτως ή άλλως θα αναλύσουμε και θα δούμε σε λίγο παρακάτω καλύτερα. Τώρα, η άνοια γενικώς μπορεί να διαιρεθεί στην πρωτοπαθή, αυτό που λέμε δηλαδή τα νευροεκφυλιστικά νοσήματα, με τα οποία κατεξοχήν θα ασχοληθούμε σήμερα,
Βλέπετε ότι ο κύριος εκπρόσωπος ένα 60 με 70% είναι νόσος του Αλτσχάιμερ, που ξέρουμε όλοι. Υπάρχουν όμως και άλλες άνοιες, όπως παραδείγματος χάρη η άνοια αποσωμάτια του Λούι ή FTLD, δηλαδή η μέτωπο κροταφική άνοια, που θα συζητήσουμε και για αυτές. Και υπάρχουν και δευτεροπαθείς μορφές της άνοιας. Κύριος εκπρόσωπος είναι η αγκιακή άνοια, για την οποία θα μιλήσουμε λίγο. Αλλά βλέπετε ότι υπάρχουν και ένα σωρό άλλα αίτια, όπως για παράδειγμα λοιμώδια αίτια. Μια τυπική έτσι μορφή, για παράδειγμα, είναι ο ασθενής με AIDS. Ή σε αλκοολικούς ή σε πρόβληματα λόγω χρήσης κάποιων συγκεκριμένων φαρμακευτικών ουσιών, ή ακόμα πιο πολύ σημαντικό για τους απεικονιστές, υπάρχουν αίτια τα οποία είναι δομικά και τα οποία δυνητικά είναι θεραπεύσιμα, όπως θα δούμε παρακάτω. Που σημαίνει ότι το αν τα δούμε αυτά πρόημα, πιθανότατα να οδηγήσουμε και σε μια πρώιμη θεραπεία. Εκείνο που επίσης έχει πολύ μεγάλη σημασία να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι τα αίτια της άνοιας, όπως τα ανέλησα, και οι τύποι αυτοί διαφορετικοί, όπως τους ανέλησα ήδη, διαφοροποιούνται ανάλογα με την ηλικία. Δηλαδή είναι διαφορετικές μορφές που θα δούμε κάτω από τα 65 σε μια πρώιμη άνοια και διαφορετικές αυτές που θα δούμε πάνω από 65. Φυσικά η νόσος του Αλτσχάιμερ και στις δύο περιπτώσεις, όπως βλέπετε, προεξάρχει, αλλά αυτό που μπορείτε να δείτε είναι ότι η αγκιακή άνοια, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι προφανώς πολύ συχνότερη σε άτομα πάνω από 65 ετών, ενώ αντίθετα, μορφές όπως είναι η μέτωπο κροταφική ή η άνοια από σωμάτια Λούι, τις βλέπουμε, ειδικά τη μέτωπο κροταφική, σε ασθενείς με πρώιμη άνοια, δηλαδή σε ασθενείς κάτω των 65 ετών. Τώρα, αν δούμε τη βασική λογική κάτω από τα νευροεκφυλιστικά δροσήματα, μπορούμε να βοηθηθούμε πολύ από αυτό εδώ το πινακάκι, το σχήμα τέλος πάντων, πολύ βοηθητικό, γιατί στην ουσία δηλώνει και καταδεικνύει ότι υπάρχουν κάποιες γονιδιακές μεταβολές, οι οποίες θα οδηγήσουν σε μια διαφορετική κάθε φορά μοριακή παθολογία, δηλαδή την εναπόθεση κάποιας παθολογικής πρωτεΐνης στο εγκεφαλικό παρένχυμα, και αυτό θα έχει σαν συνέπεια έναν διαφορετικό κάθε φορά κλινικό φαινότυπο. Εκείνο το οποίο μπορούμε να δούμε είναι το γεγονός ότι η ίδια πρωτεΐνη, νομίζω ότι καλό θα ήταν μισό λεπτό να πάρουμε λίγο το δείκτη, okay. Η ίδια πρωτεΐνη, για παράδειγμα εδώ πέρα είναι το αμυλοειδές το Β42 για παράδειγμα, ή η πρωτεΐνη το, έτσι, τη βλέπουμε λοιπόν να δημιουργεί φαινοτύπους διαφορετικούς βρισκόμενοι στο εγκεφαλικό παρένχυμα, έτσι. Ενώ υπάρχουν τύποι, όπως τους βλέπετε εδώ, οι οποίοι στην ουσία έχουν ένα φαινότυπο χαρακτηριζόμενος από την αναπόθεση διαφορετικών πρωτεϊνών. Εκείνο που πάντως είναι δεδομένο είναι ότι θα μπορούσαμε γενικώς να ταξινομήσουμε τα νευροεκφυλιστικά αυτά νοσήματα, τις πρωτοπαθείς δηλαδή άνοιες, ανάλογα με την αναπόθεση της παθολογικής πρωτεΐνης, σε αυτές που έχουν να κάνουν κατεξοχήν με την αναπόθεση του β' αμυλοειδούς, και αυτή είναι η νόσος του Αλτσχάιμερ, και τα variations που θα δούμε παρακάτω, οι παραλλαγές της, είναι αυτές που λέμε ταυόπαθεις, οι οποίες οφείλονται στην αναπόθεση ταυ πρωτεΐνων, και τέλος είναι η αλφα-σανουκλεόπαθης, που είναι αναπόθεση αλφα-σανουκλεΐνης, τυπικά για παράδειγμα είναι τα παρκινσονικά σύνδρομα σε αυτή την περίπτωση. Εκείνο που είναι πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι για τη διάγνωση χρειαζόμαστε προφανώς βιοδείκτες. Και οι βιοδείκτες αυτοί στην Alzheimer demencia είναι βιοδείκτες που συσχετίζονται με την αναπόθεση του αμυλοειδούς, και τέτοιους βιοδείκτες μπορείτε να δείτε ότι μπορούν να έχουμε για παράδειγμα στο CSF, στο ENI δηλαδή, όπου θα μπορούσαμε να ανιχνεύσουμε το αμυλοειδές ή να χρησιμοποιήσουμε το αμυλοειδ PET, όπως εδώ με παρακάτω, να έχουμε biomarkers της τοπαθολογίας με την ίδια λογική, δηλαδή να ανιχνεύσουμε στο ENI ή στο PET, στο top PET, και τέλος τους biomarkers που σχετίζονται με την νευροεκφύλιση, και τέτοιοι είναι ο υπομεταβολισμός στο FTG-PET, η ατροφία συνταφέ ακολουθία της μαγνητικής τομογραφίας, και εδώ μπαίνει λοιπόν η απεικόνηση με το μαγνήτη, και ακόμα κάποιες πρωτεΐνες, τις οποίες βρίσκουμε επίσης στο CSF και προφανώς ξεφεύγουν από τη συγκεκριμένη και σημερινή μας ομιλία. Άρα θυμόμαστε λοιπόν εδώ ότι έχουμε biomarkers, έχουμε βιοδείκτες απαραίτητους για τη διάγνωση της Alzheimer στη μέση. Όσο τώρα αφορά την ίδια τη διάγνωση, μπορείτε να δείτε ότι σύν το χρόνο τα διαγνωστικά κριτήρια για την Alzheimer έχουν διαφοροποιηθεί για να φτάσουμε στην ουσία στο 2021,
όπου λέμε ότι χρειαζόμαστε οπωσδήποτε τους biomarkers του αμυλόιτ β και του τώρα προκειμένου να κάνουμε την διάγνωση. Και επομένως η διάγνωση αυτή στην ουσία μπορεί να γίνει μόνο σε εκείνους τους ασθενείς που έχουν θετικούς βιοδείχτες μαζί προφανώς με, κάποια συγκεκριμένα, με κάποιο συγκεκριμένο φαινότυπο που είναι ειδικό για την Αλτσχάιμερ στη μέση. Αυτό στην ουσία σημαίνει ότι για να πούμε με καταφατικό τρόπο ότι ένας ασθενής έχει νόσο Alzheimer's, πρέπει να έχουμε αμυλόιτ beta biomarker ή το biomarker, μάλλον και το biomarker θετικούς. Όπου σημαίνει ότι αν δεν έχουμε τη δυνατότητα αυτών των βιοδειχτών, τότε μπορούμε να κάνουμε μια διάγνωση κλινικού συνδρόμου στην οποία, να πούμε δηλαδή ότι έχουμε ένα φαινότυπο θετικό, αλλά δεν έχουμε γνωστό στάτους του β' αμυλοειδούς ή του τό, ή να έχουμε ένα θετικό biomarker νευροεκφύλησης, άρα μια θετική παραδείγματος χάρη μαγνητική τομογραφία και ένα κοινό Alzheimer phenotype και τότε να πούμε τι, ότι έχουμε νευροεκφυλιστικό νόσημα του τύπου της νόσου Alzheimer. Τώρα, τι γίνεται ακριβώς με την νευροαπεικόνηση στην Alzheimer στη μέση, ποια είναι τα όπλα μας. Εκείνο που μπορούμε να δούμε είναι καταρχάς, και ενώ προφανώς δεν είμαι πυρηνικός γιατρός, αλλά πρέπει εννοείται να παραδεχτώ, ότι σε αυτή την ιστορία το PET έχει πάρα πάρα πολύ μεγάλη θέση. Επομένως, αυτό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και χρησιμοποιούμε κατά κόρον στην κλινική πράξη, ναι μεν είναι η δομική μαγνητική τομογραφία, αλλά βλέπετε και κατά σειρά, όπως μπορείτε να το δείτε αυτό, χρήσης είναι στην κλινική πράξη ή στην έρευνα, ότι πλέον έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση και σημασία για τη διάγνωση το FDG PET, το οποίο έχουμε πλέον τη χαρά να το έχουμε και στην Κρήτη και το χρησιμοποιούμε, ενώ λιγότερο συχνά στη χρήση είναι το amyloid PET ή το TAU PET και τέλος ειδικές μορφές PET, όπως είναι το TSPO για παράδειγμα, που είναι για την ανίχνευση της φλεγμονής στο κεντρικό νευρικό σύστημα ή το SV2A PET, το οποίο είναι για την πυκνότητα των συνάψεων, αυτά χρησιμοποιούνται κατεξοχήν στην έρευνα. Ποιος είναι ο ρόλος της νευροαπεικόνησης στην κλινική πράξη? Προφανώς αυτό που είπαμε ήδη, δηλαδή να κάνουμε μια όσο γίνεται πιο πρώιμη διάγνωση. Να μπορέσουμε να δούμε στην ουσία απεικονιστικά τα παθολοτομικά, τα ιστοπαθολογικά χαρακτηριστικά, όσο αυτό είναι δυνατόν. Φυσικά, να δούμε και να αναγνωρίσουμε ποιος υπότυπος άνοιας είναι αυτός που έχουμε μπροστά μας, να δώσουμε προγνωστική έτσι, αξία και διάσταση σε αυτό που θα πούμε και φυσικά να δούμε και να εκτιμήσουμε την αποτελεσματικότητα των θεραπευτικών μας παρεμβάσεων. Τώρα, το επόμενο που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και εδώ θα μείνω λίγο γιατί θα ήθελα πολύ να το κατανοήσετε καλά, είναι το γεγονός ότι από τα διάφορα αυτά όπλα απεικονιστικά που έχουμε στη διάθεσή μας, η θετικοποίηση αυτών είναι διαφορετική στο χρονικό συνεχές. Και το χρονικό συνεχές σημαίνει ότι δεν ξυπνάμε ένα πρωί με άνοια. Έχουμε νοητικά προβλήματα που είναι αυτό που λέμε MCI ή υπυαγνωσιακή διαταραχή ή ακόμα μπορεί να έχουμε ιστοπαθολογικές μεταβολές σε τέτοια φάση που δεν έχουμε ακόμα νοητικά προβλήματα. Δηλαδή σε αυτό που λέμε preclinical stage. Άρα αυτό που μπορούμε να δούμε ότι σε αυτή τη φάση, στη φάση δηλαδή που ακόμα δεν έχουμε κανένα νοητικό πρόβλημα, όμως μπορεί να έχουμε εναπόθεση του αμυλοειδούς και αυτό το βλέπουμε με το αμυλοειδ PET. Λίγο πιο μετά έχουμε την αναπόθεση της πρωτεΐνης TAU και μετά βλέπουμε ότι μπορεί να έχουμε θετικοποίηση που εκτός από το PET εδώ μπαίνει και η λειτουργική μαγνητική τομογραφία για παράδειγμα ή το perfusion που είναι εδώ το arterial spin labeling, ενώ τελικά το structural MRI, η ατροφία δηλαδή, ή η βλάβη της λευκής ουσίας και των ευραξώνων με το DTI, με το diffusion tensor imaging, έρχεται προς το τέλος, όταν δηλαδή έχουμε ήδη γνωστικά προβλήματα. Επομένως, θεωρητικά, η καλύτερη πιθανότητά μας θα ήταν να είχαμε δυνατότητα χρησιμοποίησης του amyloid PET και να πούμε ότι, α, οκ, okay, τώρα εδώ έχω αναπόθεση αμυλοειδούς, άρα πιθανά κινδυνεύω να κάνω Alzheimer στη μέση. Αλλά όπως θα δούμε παρακάτω, αυτό δεν είναι ούτως ή άλλως δεδομένο. Κλινική πράξη, λοιπόν, και αρχίζοντας με το structural MRI. Εκείνο που πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε σε μια μαγνητική τομογραφία όταν έχουμε το ιστορικό, τέλος πάντων, ή την πιθανή, την ένδειξη ότι πιθανά έχουμε νοητικό πρόβλημα, είναι το ότι θα χρησιμοποιήσουμε μια ταφένα MPRH ακολουθία τρισδιάστατη, που θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε reconstruction, σαν ανασυνθέσεις. Η πιο σημαντική από αυτές τις ανασυνθέσεις είναι coronal oblique, δηλαδή είναι κάθετη στη σχισμή του Σίλβιους, κάθετη στην ουσία στον επιμήκη άξονα του υποκάμπου,
για να δούμε καλύτερα τους κροταφικούς λαγούς και τους υποκάμπους. Με την ίδια λογική θα δουλέψουμε στην κόρονα του ταφείου όπως τη βλέπετε εδώ και έτσι βλέπουμε πολύ ωραία την περιοχή των υποκάμπων και επιμένω σε αυτήν γιατί προφανώς εδώ μιλάμε για Αλτσχάιμερ στη Μέσια που έχει σχέση με την ατροφία των υποκάμπων όπως θα δούμε παρακάτω. Αλλά πολύ σημαντικές ακολουθίες είναι επίσης η ταφή ακολουθία και η φλερ ακολουθία γιατί θα δούμε με αυτές το αγκιακό φορτίο. Ακόμα πολύ σημαντικές είναι η diffusion ακολουθία σε ειδικές καταστάσεις όπως είναι στην Όσο Κρόιτσφελδιάκο που θα δούμε σε λίγο και τέλος η SWI ακολουθία για να δούμε πιθανότητα μικροαιμορραγικών διαποτήσεων. Εκείνο που είναι σημαντικό ούτως ή άλλως και πριν συνεχίσουμε είναι να έχουμε μια ιδέα του τι ακριβώς συμβαίνει στον έσω κροταφικό λογό, να δούμε δηλαδή τον υπόκαμπο όπως τον βλέπουμε εδώ ή να δούμε τον ενδορυνικό και πυρηνικό φλοιό γιατί αυτές οι περιοχές είναι αυτές που θετικοποιούνται πρώτες στην περίπτωση δομικών μεταβολών στην Αλτσχάιμερ στη Μέσια και βέβαια να έχουμε την εικόνα που ακριβώς βρίσκεται το πρόσφυγο ιδέας λόβιο το οποίο επίσης επηρεάζεται όπως θα δούμε παρακάτω. Και στην ουσία, μαγνητική τομογραφία θα κάνουμε, πρώτον και πολύ σημαντικό, για να αποκλείσουμε άλλες βλάβες στον εγκέφαλο που θα μπορούσαν να σχετίζονται με άνοια, και θα δούμε παρακάτω, να εκτιμήσουμε το pattern της ατροφίας, να εκτιμήσουμε το βαθμό και το ρυθμό της, να εκτιμήσουμε το αγκιακό φορτίο που μπορεί να έχουμε σε αγκιακή άνοια και φυσικά να εκτιμήσουμε την πρόοδο της άνοιας με το χρόνο. Το πρώτο λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι να αποκλείσουμε άλλες βλάβες που θα μπορούσαν να συσχετίζονται με άνοια. Και για να πω την αλήθεια, μέχρι πριν από μερικά χρόνια ήταν και το μόνο που μας ζητούσαν οι νευρολόγοι σε αυτή την ιστορία, γιατί θεωρούσαν ότι όλα τα υπόλοιπα τέλος πάντων θα μπορούσαν και οι ίδιοι κατά κάποιο τρόπο να τα εκμεύσουν από το κλινικό ιστορικό και δεν χρειαζόταν και κάποια απεικονιστική τέλος πάντων επιβεβαίωση που στο τέλος όταν θα την είχαν θα ήταν και καθυστερημένη. Αυτό λοιπόν που πρέπει να αποκλείσουμε όπως το βλέπετε εδώ, καταρχάς είναι ένα υποσκληρή δεμάτωμα. Είναι η ύπαρξη κάποιου ενδοκράνιου όγκου και ειδικά στον τοπίο λογό όπως είναι εδώ. Και τέλος είναι η NPH, δηλαδή Normal Pression Hydrocephalus, που θα μπορούσε να κάνει άνοια, το τυπικό εκείνο άνοια στα άθεια κράτεια. Προφανώς και οι τρεις περιπτώσεις αυτές είναι δυνητικά αντιμετωπίσιμες από έναν νευροχειρουργό και επομένως μπορεί να οδηγήσουν σε πολύ μεγάλη βελτίωση των νοητικών διαταραχών. Υπάρχουν επίσης σημεία ειδικά για νοσήματα που προκαλούν άνοια. Όπως για παράδειγμα, όπως είπα πριν, η νόσος Creutzfeldt-Jakobs. Και σε αυτή την περίπτωση, εκείνο που είναι πολύ χαρακτηριστικό, είναι η διάχυτα αυξημένη ένταση σήματος στα βασικά γάγκλια σε ταφείο και ακόμα πιο πριν, ακόμα και αν δεν το έχουμε αυτό, είναι η πρώιμη θετικοποίηση στη diffusion, δηλαδή βλέπουμε ότι στη diffusion ακολουθία έχουμε περιορισμό της διάχυσης συμμετρικά στα βασικά γάγκλια ακριβώς σε αυτές τις περιοχές και πιθανά και στον εγκεφαλικό φλοιό πριν ακόμα θετικοποιηθεί στην απλή ταφή. Κάτι ανάλογο, ειδικό στοιχείο δηλαδή, έχουμε στη Huntington's disease όπου μπορούμε να παρατηρήσουμε την ατροφία, ειδικά στο επίπεδο των φακοειδών πυρήνων και των κερκοφόρων πυρήνων. Άρα μπορούμε να έχουμε και ειδικά στοιχεία που θα μας πούν αμέσως και θα μας καθοδηγήσουν στη διάγνωση. Στην πραγματικότητα, αν τα εξαιρέσουμε όλα αυτά, τα πράγματα μετά δεν είναι και τόσο πάρα πολύ απλά. Γιατί σε αυτό το busy slide, στην ουσία εκείνο που μπορείτε να δείτε, είναι ότι έχουμε ένα σωρό νοσήματα με διαφορετικά patterns ατροφίας, τα οποία θα δούμε σε λίγο. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ εξοικειωμένοι με το κάθε pattern και τι αντιστοιχεί και σε τι αντιστοιχεί το κάθε pattern, πριν προχωρήσουμε, πάντοτε σε συνδυασμό με τα κλινικά στοιχεία που έχουμε, στην πιθανή διάγνωση του τύπου της άνοιας. Αρχίζοντας λοιπόν από την Alzheimer's disease και την amnesty predominant form, αμνηστική μορφή δηλαδή, και βλέπουμε ότι έχουμε ένα τυπικό pattern ατροφίας που ξεκινάει από τον ενδορυνικό φυλλό που σας έδειξα πριν, προχωράει στον υπόκαμπο, τελικά στο σύνολο του έσω κροταφικού και στον κροταφικό λογό και τελικά φτάνει στο επίπεδο του βρεγματικού λογού και του πρόσφυγνου ειδούς λοβίου. Και αυτό που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το pattern στην ουσία είναι των ατροφικών μεταβολών, είναι ακριβώς αυτό το pattern που μετά από ιστοπαθολογικές μελέτες ο Μπρακ χρησιμοποίησε για να κάνει staging που αντιστοιχεί στην εναπόθεση της πρωτεΐνης TAF. Δηλαδή, στην ουσία, εναπόθεση πρωτεΐνης TAF σε συγκεκριμένες θέσεις σύν το χρόνο οδηγεί στην ατροφία. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί, όπως θα δούμε παρακάτω, δεν αντιστοιχεί αυτή η ατροφία ακριβώς στις περιοχές εναπόθεσης του αμυλοειδούς.
Εκτός όμως από τη τυπική Alzheimer's demencia που είδαμε προηγουμένως και που στην ουσία είναι αυτή που λέμε late onset Alzheimer's demencia, δηλαδή πάνω των 65 ετών, έχουμε και άλλες παραλλαγές. Και μια τέτοια αρκετά έτσι, δεν θα έλεγα συχνή, αλλά τέλος πάντων σημαντική, είναι ότι έχουμε την amnestic variant, την early onset, δηλαδή στους ασθενείς εκείνους που έχουν Alzheimer's disease πριν τα 65, και τότε αυτό που βλέπουμε συνήθως δεν είναι η ατροφία των υποκάμπων τόσο όσο το πρόβλημα στους βρεγματικούς λοβούς, όπως το βλέπετε εδώ, αμφωτερόπλευρο. Κάποιες άλλες, αυτό είναι απλά για να το δείτε πώς το βλέπουμε στο early onset, έτσι, βρεγματική λοβή, κροταφική λοβή στο late onset. Κάποιες άλλες παραλλαγές που μπορούμε να δούμε είναι, για παράδειγμα, η οπίση εμφυλιώδης ατροφία, αυτό που λέμε visual spatial variant, οπτικοχωρική παραλλαγή, στην οποία έχουμε χαρακτηριστική ατροφία, όπως τη βλέπετε εδώ, της βρέγματοενιακής περιοχής, βρέγματοενιακά, ή έχουμε το λεγόμενο Gerstmann syndrome, το οποίο έχει εγγραφεία, καλκιουλία, αγνωσία δακτύλων, όπου τότε η ατροφία μας είναι κρόταφο-ενιακά. Ή αυτή που έχει να κάνει με το λόγο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σαν παραλλαγή, είναι αυτό που λέμε logopenic variant. Δεν μπορούμε να κάνουμε καλή ανάκληση λέξεων, και στην περίπτωση αυτή έχουμε μια ασυμμετρία, όπως βλέπετε εδώ στις σεισμές του Σίλβιους, με ατροφία που εκτείνεται προς τα πίσω, είναι δηλαδή κρόταφο βρεγματική. Ή τέλος, ατροφία που, άνοια που έχει σχέση περισσότερο με κινητικά προβλήματα, το cortico basal syndrome, φλοιοβασικό σύνδρομο, που έχει να κάνει με φλοιώδη ατροφία των βρεγματικών λοβών και κατεξοχήν ασύμετρη, και μάλιστα ανάποδα από το άκρο εκείνο το οποίο προσβάλλεται. Ή τέλος, και όσο και αν αυτό φαίνεται περίεργο, να έχουμε παραλλαγή που αφορά κυρίως τη συμπεριφορά, και επομένως η ατροφία να είναι περισσότερο στους μετοπιαίους λοβούς. Και καλά θα ήταν να σταματήσουμε εδώ, αλλά εκείνο που βλέπετε και όπως βλέπετε είναι ότι έχουμε διαφορετικά patterns ατροφίας στην μέτωπο κροταφική άνοια, που στην ουσία χαρακτηρίζουν τις διαφορετικές μορφές. Έτσι έχουμε εδώ, ας πούμε, τη συμπεριφορική μορφή, όπου βλέπετε ότι η ατροφία είναι κατεξοχήν στους μετοπιαίους και στο πρόσιο τμήμα των κροταφικών λοβών. Έχουμε αυτό που λέμε semantic dementia του PPA, που είναι primary progressive aphasia, πρωτοπαθής, δηλαδή προϊούσα ατροφία, αφασία, συγγνώμη, και έχουμε, όπως βλέπετε, ατροφία που αφορά κατεξοχήν το πρόσιο τμήμα των κροταφικών λοβών αριστερά περισσότερο από δεξιά. Μιλάμε φυσικά πάντα για δεξιόχειρες. Και τέλος έχουμε το αυτό που λέμε agrammatic variant, το non-fluent, πρόβλημα δηλαδή στο fluency του λόγου, όπου και πάλι έχουμε ατροφία που αφορά αυτή τη φορά πιο πολύ το πίσω τμήμα των μετοπιών λοβών και την ίσο, πάλι γύρω δηλαδή από τη σχισμή του Σίλβιους. Έχουμε τέλος την dementia του Lewy bodies, η οποία χαρακτηριστικά αφορά κατεξοχήν τους ηνιακούς λοβούς, ενώ αντίθετα οι υπόκαμποι σε αυτές τις περιπτώσεις είναι φυσιολογικοί. Έχουμε λοιπόν διαφορετικά patterns ατροφίας. Αλλά το επόμενο βήμα είναι προφανώς να εκτιμήσουμε το βαθμό αυτής της ατροφίας. Και αν θέλαμε να είμαστε απόλυτα καλοί, ο τρόπος που θα το κάνουμε θα ήταν μια ογκομετρική ανάλυση, χρησιμοποιώντας είτε αυτόματα είτε ημιαυτόματα λογισμικά και δυτικούς αλγορίθμους, όπου βλέπετε εδώ ότι έχουμε ένα σωρό και δεν θέλω να επιμείνω περισσότερο. Ή αν θέλαμε να το κάνουμε για έρευνα και σε επίπεδο ομάδων, θα μπορούσαμε να κάνουμε το voxel-based morphometry, να είχαμε δηλαδή δυνατότητα να έχουμε δύο ομάδες και να κάναμε voxel-by-voxel σύγκριση μεταξύ των περιοχών, ώστε να δούμε τη συγκέντρωση της φαιάς ουσίας. Έτσι, για παράδειγμα, σε αυτήν εδώ την ερευνητική δουλειά, βλέπουμε ότι ακριβώς αυτές οι περιοχές του υποκάμπου δηλαδή και του έσω τμήματος των κροταφικών λοβών είναι οι περιοχές εκείνες που έχουν το μεγαλύτερο βαθμό ατροφίας. Όμως φυσικά στην κλινική πράξη δεν το κάνουμε αυτό συνήθως. Βασιζόμαστε στα μάτια μας και βασιζόμαστε σε visual rating scales, τα οποία έχουν προφανώς αναπτυχθεί τόσο globally, τόσο δηλαδή σφαιρικά, ώστε να δούμε σφαιρική ατροφία με το PASCIR, όπως βλέπετε εδώ, scale. Στην ουσία αυτό εδώ είναι το φυσιολογικό, και μετά εμείς εκτιμάμε το βαθμό ατροφίας εκτιμώντας το βαθμό διεύρυνσης του περιφερικού υπαρχνοειδούς χώρου και το βαθμό ελάττωσης του όγκου του φλοιού, λέπτησης του φλοιού, για να φτάσουμε στο 1, 2, 3.
Στον έσω κροταφικό λοβό αυτό το σκορ είναι διαφορετικό, είναι το Selten score όπως λένε, στο οποίο πάλι βασιζόμαστε στο εύρος για παράδειγμα του κροταφικού λοβού, της χοριδού σχισμής και στο ύψος του υποκάμπου για να πάμε πάλι από το 1 μέχρι το 4. Μόνο που εδώ θα ήθελα να επιστήσω την προσοχή σας στο γεγονός ότι το 2 είναι παθολογικό για ένα άτομο που είναι κάτω των 65 ετών, ενώ αν είναι πάνω από 65 ετών το 2 είναι φυσιολογικό. Επομένως, πάντοτε στην εκτίμηση αυτή θα συνυπολογίζουμε και θα συνεκτιμάμε και την ηλικία του ασθενούς. Και τέλος έχουμε την οπίσθια φλοιόδιατροφία, όπου εδώ έχουμε ένα άλλο σκορ που το λέμε Ketam score, δεν θέλω να σας κουράσω τέλος πάντων περισσότερο, που βασίζεται πάλι σε κάποια οδικά σημεία για να βάλουμε πάλι ένα σκορ, ένα grade τέλος πάντων, που φτάνει μέχρι το 3. Παρακάτω τώρα, και αφού εκτιμήσουμε και το βαθμό της ατροφίας, το άλλο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, εννοείται, είναι να δούμε αν υπάρχει αγκιακό φορτίο. Γιατί πρέπει να πω από την αρχή ότι μια πάρα πολύ συχνή μορφή άνοιας είναι να έχουμε συνδυασμό Alzheimer στη μέσα με αγκιακή άνοια. Επομένως, πρέπει να δούμε αν υπάρχουν σημεία που μας δηλώνουν ότι υπάρχει νόσος μεγάλων αγκίων, όπως εδώ για παράδειγμα, που έχουμε ένα έμφρακτο, έτσι, ή έχουμε μικρά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, βοθριωτά εμφρακτάκια. Και αυτό εδώ την εικόνα, αυτή βλέπετε τώρα, θα τη δείξω και παρακάτω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική. Εδώ έχουμε αυτό που λέμε στρατηγικά έμφρακτα. Δηλαδή έχουμε δύο μικρά έμφρακτάκια και τίποτα άλλο, τα οποία μας βρίσκονται στους θαλάμους αμφωτερόπλευρα και είναι ικανά να δημιουργήσουν μεγάλες γνωστικές διαταραχές. Ή εκτός από το large vessel disease, να δούμε αν υπάρχει νόσος μικρών αγκίων, βλέποντας αν υπάρχουν αυτές οι περιοχές αυξημένης ένταση σήματος στη λευκή ουσία, που είναι αυτά τα τυπικά, τα white matter hyperstensity, τη ενδεικτικά ισχυμική μικροκυοπάθεια τη λευκή ουσία. Αν έχουμε ένα πάρα πολύ καλό μαγνήτη, τουλάχιστον 3-4, ακόμα καλύτερα αν είχαμε φτάρει, θα μπορούσαμε να βλέπουμε και μικροέμφρακτα στο επίπεδο του ίδιου του φλοιού, όπως εδώ. Διευρυσμένοι περίεγγειακοί χώροι, που είναι συχνό και το βλέπουμε, αποτελούν ένδειξη νόσου μικρών αγκίων, ή ακόμα στοιχεία μικροαιμορραγικών διαποτήσεων, όπως μπορούμε να δούμε στην κράτην για παράδειγμα, όπως το βλέπετε εδώ, ή ακόμα και στο επίπεδο του φλοιού και περιφερικού υπαρχνευτικού χώρου της φλοιακής, δηλαδή superficial επιφανειακής σιδήρωσης. Και βέβαια και αυτές τις hyperintensities της λευκής ουσίας μπορούμε να τις ταξινομήσουμε και αυτές. Ποιοτικά, έτσι, ή μη ποσοτικά, με το γνωστό μας το Fazeka Scale, το οποίο χρησιμοποιείται πάρα πολύ στην κλινική πράξη και το οποίο και πάλι το μόνο που έχω να πω γι' αυτό είναι ότι το εκτιμάμε, αλλά πάντοτε σε συνάρτηση με την ηλικία, έτσι. Δηλαδή, ένα άτομο που είναι πάνω από 65 ετών, το να έχουμε αυτή την εικόνα, είναι μια εικόνα φυσιολογική. Δεν θα θεωρήσουμε ότι αυτός μπορεί να έχει αγκιακή άνοια με κανένα τρόπο. Και βέβαια, μπορούμε να έχουμε και πρέπει να έχουμε συν το χρόνο μαγνητικές τομογραφίες για να μπορέσουμε να δούμε αν υπάρχει επιδείνωση. Όπως αυτόν τον υπόκαμπο που μετά από 5 χρόνια έχει μετατραπεί σε αυτό εδώ, έτσι. Υπάρχει λοιπόν μια σταδιακή ατροφία. Δεν είμαι πυρηνικός γιατρός, είναι προφανές, αλλά θεωρώ απαραίτητο να πω δύο λόγια μονάχα για να μπούμε σε μια διαδικασία να καταλάβουμε τι δουλειά και τι ρόλο έχει το PET σε αυτό, στην άνοια. Αρχίζοντας από το FDG PET, που είναι ένας τρόπος για να εκτιμήσουμε τον μεταβολισμό και που το στην ουσία ο ρόλος του είναι το γεγονός ότι μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να ανιχνεύσουμε μεταβολικές διαταραχές οι οποίες δεν έχουν ακόμα, οι μεταβολές αυτές δηλαδή, στην ουσία αντιστοιχιστεί σε κάτι στο structural MRI. Κοινώς δεν έχουν αντιστοιχιστεί σε ατροφία. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δούμε λοιπόν γρήγορα, πιο γρήγορα από το structural MRI, τις μεταβολικές διαταραχές και να δούμε ότι υπάρχουν και διαφορές, όπως ας πούμε εδώ είναι το φυσιολογικό, ενώ εδώ στην όσο του Alzheimer, εδώ πέρα πραγματικά πίσω έχουμε διαταραχές μεταβολισμού, ή εδώ στην FTD, δηλαδή στη μέτωπο κροταφική, εδώ μπροστά έχουμε διαταραχές του μεταβολισμού ή έχουμε διάχυτες διαταραχές του μεταβολισμού στη vascular dementia που είναι αυτή εδώ, στην αγκιακή άνοια. Τώρα, η πραγματικότητα είναι ότι δεν έχει κανένα νόημα να χρησιμοποιούμε το FDG PET αν δεν έχουμε κάνει MRI. Και συνήθως, όπως έτσι και αλλιώς γίνεται στην κλινική πράξη, αρχίζουμε με ένα MRI και σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, αν έχουμε δηλαδή μεγάλη κλινική υποψία, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το FDG PET για να επιβεβαιώσουμε τις διαταραχές του μεταβολισμού. Το σίγουρο είναι ότι αν τα χρησιμοποιήσουμε μαζί, θα δώσουμε και καλύτερο αποτέλεσμα. Όπως για παράδειγμα σε αυτή τη δουλειά, η οποία εντάξει ήταν πριν από ξέρω εγώ, πόσο είναι, 3 χρόνια, και στην οποία στην ουσία φάνηκε ότι αν
συνδυάσουμε την ταφένα με το FTG PET, μπορούμε να ξεχωρίσουμε μεταξύ διαφόρων υποτύπων της μέτωπο κροταφικής άνοιας και άλλων νευροεκφυλιστικών νοσημάτων, με ακρίβεια που βλέπετε ειδικά στη somatic dementia φτάνει και σχεδόν το 100%, και ακόμα καλύτερα ότι μπορούμε να ξεχωρίσουμε μεταξύ της μέτωπο κροταφικής άνοιας από άλλα ψυχιατρικά νοσήματα, που αυτό στην κλινική πράξη αποτελεί ένα μεγάλο πρόβλημα, ακριβώς γιατί το πιο σημαντικό, ας πούμε, το πιο συχνό, ο πιο συχνός υπότυπος της μέτωπο κροταφικής είναι αυτός που έχει διαταραχές behavior, συμπεριφορικές διαταραχές, συμπεριφορική μορφή, άρα κανείς εύκολα μπορεί να τον μπερδέψει με μια ψυχιατρική νόσο. Τώρα, το amyloid PET είναι αυτό που λέει. Στην ουσία είναι η δυνατότητά μας να ανιχνεύσουμε τις ίδιες τις αμυλοειδικές πλάκες, αλλά προφανώς δεν είναι αυτό που θα κάνουμε στην κλινική πράξη κατά κόρον. Δεν έχει κανένα νόημα να το χρησιμοποιήσουμε αν ο ασθενής μας έχει τυπική κλινική εικόνα Alzheimer στη μέση, ούτε να το εκτιμήσουμε σε ένα συμπτωματικό που φοβάται ότι μπορεί να κάνει άνοια, έτσι, ούτε για να εκτιμήσουμε αν είναι σοβαρή ή όχι. Το χρησιμοποιούμε όταν έχουμε MCI, δηλαδή η πυαγνωστική διαταραχή που επιμένει και προοδευτικά είναι περισσότερη. Αν έχουμε άτυπη κλινική εικόνα σε μια πιθανή Alzheimer στη μέσια, ή τέλος, αν έχουμε early onset Alzheimer στη μέσια και είναι άτυπη αυτή η μορφή, είναι ωστόσο προοδευτική και θέλουμε να την διαγνώσουμε. Να πούμε δηλαδή αν υπάρχει ή όχι πιθανότητα να έχουμε Alzheimer στη μέσια. Βλέπετε ότι η εναπόθεση των αμυλωδών πλακών στην ουσία είναι σε διάφορες θέσεις, όχι ακριβώς εκείνες τις θέσεις που έχουμε το μεγαλύτερο βαθμό ατροφίας. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Συσχετίζεται πιο πολύ με την εναπόθεση των ταφ πρωτεϊνών η ατροφία και όχι των αμυλωδών πλακών. Φυσικά έχουμε πρόβλημα γιατί δυστυχώς αμυλοειδές εναποτίθεται σε διάφορα νευροεκφυλιστικά νοσήματα, άρα δεν μας βοηθάει και τόσο πάρα πολύ. Μπορεί να αυξηθεί με την ηλικία ανθρώπων που δεν έχουν άνοια και φυσικά είναι μεγάλο κόστος. Και βασικά ο λόγος που το χρησιμοποιούμε είναι η αρνητική του προγνωστική αξία. Δηλαδή, αν κανείς έχει αρνητικό amyloid PET, δεν έχει Alzheimer στη μέση. Αυτό είναι όλο. Και τέλος το TOPET, που έτσι ξαναλέω όπως το λέει και η λέξη, είναι αυτό με το οποίο μπορούμε να δούμε την αναπόθεση των πρωτεϊνών TAF. Και που στην ουσία, όπως είπα και πριν, αυτό συσχετίζεται απολύτως με το BRAC staging, με την εναπόθεση δηλαδή των πρωτεϊνών TAF και αυτές τις τα νευρονιδικά τολίπια, όπως τα λένε τέλος πάντων, οι παθολαντόμοι, τα οποία μπορούμε να δούμε μετά θάνατον στον εγκέφαλο των ασθενών με Alzheimer στη μέση. Τώρα να γυρίσουμε πίσω σε αυτά που θέλω να σας πω περισσότερο, γιατί για τη μαγνητική τομογραφία θέλω να μιλήσω πιο πολύ. Είναι το perfusion imaging, η δυνατότητά μας δηλαδή μη επεμβατικά να μπορούμε να δούμε την αιμάτωση στον εγκέφαλο. Στην περίπτωση αυτή χρησιμοποιούμε περισσότερο το arterial spin labeling και ο λόγος που το κάνουμε είναι το γεγονός ότι μπορούμε να το κάνουμε χωρίς να χορηγήσουμε σκιαγραφικό και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και εκείνο που μπορούμε να δούμε και που περιμένουμε εξάλλου έτσι, είναι το ότι αφού είναι προφανές ότι η αιμάτωση συσχετίζεται με το μεταβολισμό, έχουν σχέση μεταξύ τους, έτσι. Στην ουσία, τα patterns που έχουμε της υποαιμάτωσης θα είναι ακριβώς τα patterns που έχουμε με τον υπομεταβολισμό στο FTG-PET. Έτσι, λοιπόν, τυπικά, υποαιμάτωση στην Alzheimer's δημένση έχουμε κατεξοχήν στους βρεγματικούς λοβούς, πίσω, λοιπόν, περισσότερο από μπροστά, ενώ στη μέτωπο κροταφική άνοια έχουμε περισσότερο μπροστά στους μετωπιαίους δηλαδή, λοβούς σε σχέση με πίσω. Και μάλιστα σε σχετικές δουλειές έχει βρεθεί πράγματι η πολύ ισχυρή συσχέτιση που υπάρχει μεταξύ των ευρημάτων του ASL, της αιμάτωσης δηλαδή, του MR perfusion, με το FTG-PET, με τη διαφορά φυσικά ότι το FTG-PET θετικοποιείται νωρίτερα σε σχέση με το ASL, είναι αναμενόμενο. Αυτό όμως τελικά σημαίνει ότι θα μπορούσε κανείς να κάνει FTG-PET σε περιπτώσεις εκείνες που το ASL είναι αρνητικό, διαπερφύζουν δηλαδή με το MR είναι αρνητικό, αλλά εξακολουθούμε να έχουμε ισχυρή κλινική υποψία. Άρα να προχωράμε σε FTG αφού έχουμε κάνει πρώτα ένα MR perfusion. Τώρα φυσικά και αναμενόμενο είναι να έχουμε και διαταραχές στο επίπεδο των νευραξώνων, γιατί έχουμε καταστροφή των νευραξώνων στα νευροεκφυλιστικά νοσήματα και σε αυτό έτσι το πάρα πολύ ωραίο σχήμα μπορείτε να δείτε με διαφορετικό χρώμα τους νευράξονες και τις νευρικές οδούς που περιμένουμε να έχουν προσληθεί σε διαφορετικές μορφές άνοιας. Δεν θέλω να μείνω περισσότερο. Ίσως η εικόνα να είναι χίλιες λέξεις. Εδώ βλέπετε διάφορες
νευρικές οδούς τέλος πάντων και νευρικά δεμάτια στην περίπτωση ενός φυσιολογικού και πώς αυτά εκφυλίζονται και καταστρέφονται σε έναν ασθενή που έχει Alzheimer τη μέση. Και τέλος, για να μην σας κουράζω περισσότερο με όλα αυτά, resting state functional MRI, δηλαδή λειτουργική μαγνητική τομογραφία με τον ασθενή σε κατάσταση ηρεμίας και που παρόλα αυτά, επειδή βρισκόμαστε σε κατάσταση ηρεμίας, δεν έχουμε πεθάνει προφανώς, έχουμε τη δυνατότητα να ανιχνεύσουμε networks, δηλαδή νευρονικά δίκτυα, τα οποία ενεργοποιούνται και υπάρχουν, γιατί απλά ζούμε, έτσι. Απλά δεν κάνουμε κάτι, δεν κινούμαστε, βρισκόμαστε σε κατάσταση ηρεμίας. Έτσι λοιπόν, ένα από τα πιο σημαντικά δίκτυα που μπορούμε να ανιχνεύσουμε στην περίπτωση αυτή είναι το λεγόμενο default mode network, το οποίο στην ουσία έχει να κάνει με την ασθενέστησή μας, τη συγκέντρωση δηλαδή στον εαυτό μας και την ενεργό επεισοδιακή μνήμη. Και αυτό στην ουσία απενεργοποιείται όταν είναι να κάνουμε κάτι, όταν δηλαδή χρειάζεται να κάνουμε κάποιο task. Ένα άλλο πολύ σημαντικό που έχει σημασία και για την άνοια είναι αυτό που λέμε το executive control, δηλαδή αυτό που έχει να κάνει με τις επιτουλικές μας λειτουργίες. Και τέλος είναι το salience network, το οποίο έχει να κάνει με την ανίχνευση και την ενσωμάτωση αισθητηριακών και ψυχολογικών, συναισθηματικών stimuli. Και αυτό στην ουσία είναι ένας διακόπτης, δηλαδή είναι ένας διακόπτης μεταξύ του DMN, της ενσυναίσθησης του μέσα μας και του ECN, που είναι η κινητοποίηση, τα task, οι επιτελικές λειτουργίες, ή προς τα έξω. Τώρα, όλα αυτά που τα είπα έτσι και αρκετά γρήγορα και ελπίζω να έγινα λίγο κατανοητά, έχουν να κάνουν με πάρα πολύ σημαντικές διαφοροποιήσεις που στην Alzheimer's δημένσια, για παράδειγμα, έχουμε ελαττωμένη συνδεσιμότητα εντός του DMN και αυξημένη αντίστοιχα συνδεσιμότητα στο ECN. Και αν το σκεφτεί κανείς καλά αυτό, είναι λογικό, γιατί έχουμε πρόβλημα μνήμης, αλλά έχουμε ελαττωμένη συνδεσιμότητα, αλλά εμείς σαν άνθρωποι με ελαττωμένη μνήμη πρέπει πάλι να κάνουμε κάποια πράγματα, αλλά πρέπει να κινητοποιήσουμε περισσότερο το δίκτυο των επιτελικών λειτουργιών για να καταφέρουμε να κάνουμε τα συνήθη στην καθημερινή μας πράξη και καθημερινότητά μας. Ενώ το, χαρακτηριστικά το Silence Network είναι αυτό που στην περίπτωση της FTLD, της μετοποκραταφικής άνοιας και μάλιστα της συμπεριφερικής, ελαττώνεται. Από το εργαστήριό μας τέλος πάντων, για να δείτε εδώ κάποιες εικόνες, αυτό είναι το DMN. Το network δηλαδή που ενεργοποιείται όταν κάνουμε resting state functional MRI σε έναν φυσιολογικό. Εδώ βλέπετε πόσο μεγάλη ελάττωση έχει αυτή η συνδεσιμότητά του, η ενεργοποίησή του όταν έχουμε ένα ασθενή με Alzheimer. Και εδώ ακόμα πιο σημαντικό πως αυξάνει αυτή η ενεργοποίηση τελικά και ειδικά σε κάποιες θέσεις όπως είναι το πρόσθετμα της έλκας του προσαγωγείου σε ασθενείς με ήπια γνωστική διαταραχή. Γιατί αυξάνει, γιατί προφανώς είναι ένας τρόπος αναπλήρωσης του προβλήματος που υπάρχει αλλά δεν έχει γίνει ακόμα ορατό στο structural MRI. Και μερικά παραδείγματα για την κλινική πράξη. 75 ετών ασθενής, προοδευτική έκπτωση μνήμης. Μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι στην ουσία έχουμε κάποιες ήπιες διαταραχές για την ηλικία του στην λευκή ουσία και δεν θα έλεγα ότι έχω μεγάλο πρόβλημα και στους υποκάμπους, έτσι. Το πολύ πολύ να έβαζα εδώ ένα grade 1. Αλλά αν κάνουμε το CBF, αν δούμε το CBF, δηλαδή το χάρτη της ροής μετά από ένα MR perfusion, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι υπάρχει ελάττωση της αιματικής ροής εδώ. Έτσι βλέπετε ότι είναι στον κροταφικό λοβό και σύστοιχα στον βρεγματικό λοβό. Στον ίδιο ασθενή, το FTG-PET δείχνει ότι έχουμε αντίστοιχες περιοχές υπομεταβολισμού και βέβαια μπορούμε να μιλήσουμε σε αυτή την περίπτωση για neurodegenerative disease of Alzheimer time. Ξαναλέω, δεν μπορούμε να πούμε Alzheimer's dementia, δεν έχουμε θετικό amyloid PET, δεν είχαμε τουλάχιστον, και δεν έχουμε θετικό TAF PET, αλλά έχουμε θετικά τους βιομαθητικούς, τους βιοδείκτες της νευροεκφύλησης. Ενώ στο resting state μπορείτε να δείτε την ελαττωμένη συνδεσιμότητα στο DMN και την αυξημένη συνδεσιμότητα στο ECN. Και αν είχαμε στην περίπτωση του ασθενούς αυτού amyloid PET, θα είχαμε αυτήν εδώ την εικόνα. Αυτός είναι ο φυσιολογικός, αυτή είναι η εκτεταμένη αναπόθεση αμυλοειδούς στον ασθενή με την Alzheimer's στη μέση. Όσο αφορά τώρα τους υποτύπους, δείτε πόσο πολύ σημαντική πραγματικά είναι η απεικόνηση. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, Progressive Visual Spatial Syndrome, χώρο οπτικοχωρικό σύνδρομο, και εκείνο που μπορείτε να δείτε στο structural MRI είναι μία ατροφή, όπως τη βλέπουμε εδώ, πιστείως στους βρεγματικούς λοβούς. Αντιστοίχως βλέπετε εδώ ότι έχουμε πρόβλημα στο μεταβολισμό, έτσι. Αυτό τώρα δεν φαίνεται καλά, αλλά εδώ είναι θετικό το amyloid PET και έχουμε και το θετικό TAF PET.
Άρα μπορούμε να μιλήσουμε για οποίηση αφιλειώδη διατροφή. Σε αντίστοιχο περιστατικό εδώ είναι προοδευτικό αφασικό σύνδρομο. Έχουμε πραγματικά ατροφία πέριξ της σχισμής του σύλληβους και πάει και προς τα πίσω. Διαταραχή του μεταβολισμού, θετικό αμυλόιτ PET, θετικό TAF PET είναι το λογκοπένικ variant. Κοιτάξτε όμως και εδώ που είναι ένα Gerstmann syndrome. Υποψιαζόμαστε και πάλι ότι έχουμε υπότυπο Αλτσχάιμερ. Έχουμε την αντίστοιχη ατροφία, διαταραχή του μεταβολισμού, αλλά τι, δεν έχουμε θετικό αμυλόιτ, άρα μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι αυτό δεν είναι amyloid disease. Σε αυτόν τον ασθενή τώρα μπορούμε να δούμε ότι... Έχουμε πάλι πρόβλημα νόησης, αλλά εδώ έχουμε εξωπυραμιδικά σημεία και οπτικές ψευδαισθήσεις. Σε αυτόν τον ασθενή έχουμε κάποια ήπια ατροφία στο επίπεδο των ηνιακών λοβών και εδώ έχουμε ένα τυπικό περιστατικό άνοιας από σωμάτια Λούι, όπου βλέπουμε ότι η υπόκαμπη είναι στην ουσία φυσιολογική. Έχουμε ένα τυπικό αμυλόιτ, FDG PET, στο οποίο στην ουσία αυτό που γίνεται είναι ότι διατηρείται το πίσω τμήμα της έλικας του προσαγωγείου, είναι αυτό που λέμε ένα νησάκι της έλικας του προσαγωγείου, και έχουμε και το τυπικό DUT scan, που είναι όπως βλέπετε εδώ ελάττωση τέλος πάντων της αναπόθεσης του συγκεκριμένου ραδιοφαρμάκου στα βασικά γάγκλια, και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να μιλήσουμε για τη μένσια από Λούι Μπότης. Βέβαια σήμερα θεωρητικά και στην SWI έχουμε και κάποια ειδικά σημεία όπως είναι το absent shallow tail sign, το οποίο δεν θέλω να σας ακουράσω περισσότερο, χρησιμοποιείται και αυτό στην κλινική πράξη που θα μπορούσε να βοηθήσει. Στην ουσία μιλάμε για μια κλινική διάγνωση που το DUT scan είναι αυτό που την θετικοποιεί. Όσο αφορά τώρα την μέτωπο κροταφική άνοια, νομίζω τα περισσότερα από αυτά τα έχουμε πει. Έτσι, είπαμε ότι υπάρχει το υπότυπο ο συμπεριφερικός και η προοδευτική, η primary progressive aphasia. Είναι αρκετά συχνή, ειδικά στο early onset dementia, όπως το είπαμε πριν. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι προφανώς να διάφορο διαγνώσουμε από ψυχιατρικά νοσήματα. Εκείνο που στην ουσία μας ενδιαφέρει εδώ είναι ότι δεν έχουμε προσβολή των βρεγματικών και ηνιακών λοβών και ξαναλέω, το αμυλόιτ PET είναι αρνητικό. Εδώ έχουμε ένα τέτοιο τυπικό περιστατικό, ασθενής ο οποίος έχει στην ουσία προβλήματα συμπεριφοράς, όπου βλέπουμε χαρακτηριστικά την ατροφία στο πρόσιο τμήμα των κροταφικών λοβών. Αντίστοιχα τώρα έχουμε προβλήματα στο ILF, το κατώτερο, το inferior longitudinal fascicle, στο κατώτερο. Την κατώτερη ποιμήκη δεσμίδα στο FA εδώ. Έχουμε ελάττωση της αιμάτωσης. Αν είχαμε FDG PET που είχαμε σε αυτόν, βλέπουμε ότι υπάρχει διαταραχή του μεταβολισμού σε αντίστοιχες θέσεις με τοπιαίους λοβούς κυρίως και στον κροταφικό λοβό αλλά προσθείως. Στο resting state έχουμε λάτωση του connectivity, τη συνδεσιμότητα στο Silence Network, άρα έχουμε μια τυπική περίπτωση ενός ανθρώπου με FTLD, με μετωποκροταφική άνοια ή συμπεριφερική μορφή. Και βέβαια ξαναλέω, το amyloid PET εδώ είναι αρνητικό. Ενώ στην περίπτωση αυτή, αυτό που μπορούμε να δούμε ότι εδώ προεξάρχει η διαταραχή του λόγου, θυμηθείτε το, πολύ σημαντικό, γιατί τότε θα πρέπει να αναζητάμε ασυμμετρίες, και εδώ πραγματικά αυτό που μπορούμε να δούμε ότι έχουμε ατροφία στον αριστερό κροταφικό λοβό, και το βλέπετε πάρα πολύ καλά και καθαρά, αντίστοιχη μεταβολική διαταραχή στο FDG PET, αντίστοιχη ατροφία και βλάβη των ευραξώνων στο FA MAP, και αυτό είναι semantic variant of primary progressive aphasia, σημασιολογική δηλαδή, σημασιολογικός υπότυπος, ενώ αντίστοιχα σε αυτή την περίπτωση έχουμε την non-fluent variant που είπαμε και πιο πριν, όπου έχουμε πάλι ασυμμετρία, ατροφία ασύμμετρη στο επίπεδο της σχισμής του Σίλβιους, όπως βλέπετε εδώ, και που διαφέρει από τη logopenic variant που είναι υπότυπος της Alzheimer's dementia, γιατί στην περίπτωση της Alzheimer's dementia αυτή η ατροφία πηγαίνει και πιο πίσω. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, γιατί θα μπορούσα να σας δείξω και άλλα τέτοια περιστατικά, όπως αυτό εδώ που είναι φλοιοβασική ατροφία ή αυτό που είναι προοδευτική υπερπυρηνική παράλυση. Θέλω να πω, για να πω δύο λογάκια, για να μην είμαι και εκτός χρόνου, για την αγκιακή άνοια, που όπως είπα και πριν είναι πάρα πολύ συχνή, ειδικά στα άτομα που είναι πάνω από 15 ετών. Μπορεί να οφείλεται σε νόσο μεγάλων ή μικρών αγκίων, μπορεί όμως και να είναι και κληρονομική, όπως τυπικά είναι η νόσος του Καταζήλ, ενώ πάρα πολλές φορές έχουμε συνδυασμό Alzheimer's dementia με αγκιακή άνοια.
Και βέβαια υπάρχουν κριτήρια για αυτό. Τα κριτήρια λένε ότι έχω άνοια, έχω όμως και γνωστή νόσο αγγείων στον εγκέφαλο και υπάρχει και μια χρονική συσχέτιση μεταξύ αυτών προφανώς. Έτσι. Έχω δηλαδή ένα σύμβαμα τέλος πάντων αγκιακό που οδηγεί σε άνοια. Τώρα υπάρχουν ακτινολογικά κριτήρια που προφανώς δεν θα σας κουράσουμε αυτά. Έχουν να κάνουν στην ουσία με το τοπόγραφο, δηλαδή πού ακριβώς συμβαίνει το ίνσαλτ, δηλαδή σε ποιο σημείο τέλος πάντων του παρενχήματος. Και τη σοβαρότητα που αφορά την έκταση, ειδικά όταν έχουμε νόσο της λευκής ουσίας, ή τη θέση, δηλαδή να βρισκόμαστε στο αριστερό ημισφαίριο και όχι στο δεξιό, σε ανθρώπους προφανώς που είναι δεξιόχειρες. Κλασικά λοιπόν έχουμε αυτά που λέμε στρατηγικά έμφρακτα σε τέτοιες θέσεις που είναι πάρα πολύ σημαντικές για τις γνωστικές λειτουργίες, όπως εδώ, αυτό σας το έχω ξαναδείξει, είναι η θάλαμη, αφωτερόπλευρα για παράδειγμα εδώ, αυτά τα δύο πολύ μικρά είναι αρκετά για να μας κάνουν ένα σοβαρό νοητικό πρόβλημα και προς Θεού τότε η ταφθείο είναι πολύ καλύτερη της φλερ που μπορεί να μην δείξει τίποτα στους θάλαμους. Και έτσι απλά δύο παραδείγματα όπως αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι ένα παράδειγμα παλαιότερης ισχυμικής βλάβης, που είναι στον, όπως βλέπετε, έστω τμήμα του ηνιακού λοβού, το οποίο όμως φαίνεται ότι προχωρά και προς το επίπεδο του υποκάμπου. Προφανώς είμαστε στην ατομική κατανομή της οποίησιας εγκεφαλικής αρτηρίας. Η τοπογραφία λοιπόν είναι καλή, σύμφωνη τέλος πάντων με τα κριτήρια, και το συμβίωμα επικρατούν ημισφαίριο, είμαστε σε αυτή, μπορούμε να μιλήσουμε για αγκιακή άνοια. Ενώ σε αυτή την περίπτωση έχουμε νόσο μικρών αγγείων, εκτεταμένη ισχυμική μικρογκειοπάθεια, που βλέπετε ότι ξεπερνάει το 1 τέταρτο της λευκής ουσίας και αυτό είναι αρκετό για να μας πει ότι εδώ έχουμε αγγειακή άνοια. Σε αυτή την περίπτωση βλέπετε ότι έχουμε και διάχυτη ελάττωση της αιμάτωσης, διάχυτη διαταραχή των νευραξώνων και αν κάνουμε και ένα functional MRI έχουμε και ελάττωση του connectivity στο DMN. Και φυσικά στο FDG PET μπορεί να έχουμε διαταραχή της αιμάτωσης η οποία είναι ανομοιογενής, ενώ τυπικά και το amyloid PET και το TAF PET είναι αρνητικά. Επομένως, αν θέλει κανείς και τελειώνοντας να χρησιμοποιήσει σε ένα έτσι pattern διαγνωστικό όλα όσα μάθαμε, προφανώς θα ξεκινήσουμε από ένα tractional MRI και θα προχωρήσουμε πάντοτε με βάση και με γνώμονα το κλινικό ιστορικό, είτε σε ένα DUT scan αν έχουμε παρκισονικά σύνδρομα, είτε αν δεν έχουμε και δεν έχουμε βγάλει άκρη, δεν έχουμε τυπικά patterns σε ένα FDG PET και αν ακόμα δεν έχουμε καταλήξει, μπορούμε να οδηγηθούμε σε amyloid PET. Το σήμερα μας λέει ότι έχουμε biomarkers στο ENI και τελευταία, δεν είμαι προφανώς η κατάλληλη να το πω, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε biomarkers amyloid και TAF και στο αίμα. Αυτά γίνονται από ό,τι ξέρω στην Αθήνα, δεν ξέρω αν γίνονται στη Θεσσαλονίκη, αλλά καταλαβαίνετε ότι βοηθούν πάρα πολύ στην διάγνωση. Μόνο που η διάγνωση αυτή σήμερα, όπως είναι λογικό, πρέπει να είναι αποτέλεσμα μιας συνεργασίας διαφορετικών ειδικοτήτων, έτσι. Είναι οι πυρηνικοί γιατροί, είναι οι ακτινολόγοι, είναι προφανώς οι νευρολόγοι, είναι οι γενετιστές. Και βέβαια εννοείται ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι δυνατόν να μας δώσει biomarkers που βασίζονται σε δεδομένα που πλέον είναι πιο πολύ κομπιουτερίστικα, ας το πούμε έτσι, που μπορούν όμως να μας βοηθήσουν πάρα πολύ. Τυπικά, αν θεωρήσουμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να βάλουμε στο input αυτής της διαδικασίας με το AI, δεδομένα όπως έχουν να κάνουν με το ρίσκο το γενετικό, με τα δεδομένα του amyloid, του MRI ή τα νευροψυχολογικά δεδομένα, μπορεί τελικά να μας βγάλει την πιθανότητα να έχουμε τον κίνδυνο, την ίδια τη διάγνωση ή την πρόγνωση. Και στα επόμενα, όχι παραπάνω από 5 λεπτά πιστεύω, το άφησα για το τέλος, δεν έχω δυστυχώς το χρόνο να το εκτιμήσω πολύ περισσότερο. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο το κομμάτι ψυχιατρικά νοσήματα και δεν μπορώ να τα πω όλα αυτά μέσα σε μια ομιλία, ακόμα και είναι της μιας ώρας. Θα μιλήσω λοιπόν για την κατάθλιψη. Προφανώς μιλάω για την major depressive disorder, γκρεμίζωνα δηλαδή καταθλιπτική διαταραχή. Προφανώς υπάρχουν συγκεκριμένα ICD-10 και τα λοιπά διαγνωστικά κριτήρια για τα οποία δεν θα συζητήσω παραπέρα. Όμως είναι δεδομένο ότι είναι κάτι πάρα πολύ συχνό. Στην ουσία, στη διάρκεια της ζωής μας, ένας από τους 6 από εμάς θα κάνει κάποιο καταθλιπτικό επεισόδιο. Και μάλιστα αυτά τα νούμερα έχουν και αυξάνονται. Αυτό είναι το 17. Αυτό έχει ακόμα χειροτερέψει τέλος πάντων. Και ειδικά μετά τον COVID έχει πάει πάρα πολύ χάλια. Επομένως, η κατάθλιψη είναι κάτι που είναι δεδομένο, που είναι ανάμεσά μας.
Και το χειρότερο στην όλη ιστορία, και εδώ θέλω να το συνδέσω με την Άνια και γι' αυτό επέμεινα στην κατάθλιψη, είναι ότι δυστυχώς αυτά τα δύο συνδέονται. Και βλέπετε ότι η συνύπαρξή τους, της κατάθλιψης δηλαδή με τις διαταραχές της γνωστικής, διπλασιάζεται κάθε 5 χρόνια μετά τα 70 και στην ουσία συνυπάρχει τουλάχιστον στο 25% πάνω από 85. Εκείνο που είναι πιο σημαντικό είναι ότι οι μισοί ασθενείς που έχουν, λέει το Onset Depression, έχουν και γνωστικά προβλήματα ταυτόχρονα. Και φυσικά η ίδια η κατάθλιψη αποτελεί ένα από τα μείζωνα χαρακτηριστικά, τα κλινικά χαρακτηριστικά στον Αλτσχάιμερ. Δηλαδή το 42% των ασθενών με Αλτσχάιμερ έχουν κατάθλιψη, σε αντίθεση με τους υγιείς, οι οποίοι είναι μόνο, όπως είδαμε και ήδη, ένα στους 6, περίπου το 15%. Άρα ποιο είναι το πρόβλημά μας τώρα στην κλινική πράξη σε όλα αυτά? Είναι στους ασθενείς που έχουν Αλτσχάιμερ να διαγνώσουμε την κατάθλιψη, και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί προφανώς αυτοί οι ασθενείς πολύ συχνά έχουν απάθεια και εμείς μπορεί να το μπερδέψουμε αυτό και να μην μπορούμε να καταλάβουμε τι το depression, ότι δεν υπάρχουν και συγκεκριμένα κριτήρια και νευροψυχολογικά τεστ για να μπορούμε να το δούμε. Άρα γενικώς η κατάθλιψη στους ασθενείς με Αλτσχάιμερ δεν διαγνώστηκε καλά. Αλλά το πιο μεγάλο πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, είναι το γεγονός να μπορεί κανείς να διαφοροποιήσει και να ξεχωρίσει την κατάθλιψη σαν ασθενή από Αλτσχάιμερ, έτσι, από ένα ασθενή που έχει κατάθλιψη και έχει γνωστικά προβλήματα. Δηλαδή, να ξεχωρίσουμε την Αλτσχάιμερ δημένσια με κατάθλιψη από το late onset depression με γνωστικά προβλήματα. Και αυτό προφανώς είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί στην ουσία πρέπει να καταλάβουμε αν κάτω από το καταθλιπτικό μας σύνδρομο υπάρχει μια ιστοπαθολογία που είναι ανάλογη της Αλτσχάιμερ και προφανώς οδηγεί τελικά σε εμπειρικές θεραπείες. Τώρα, πριν το τελειώσω και για να το τελειώσω, θα πω δύο λογάκια μονάχα για το πού ακριβώς εδράζεται αυτή η κατάθλιψη στον εγκέφαλο, για να καταλάβουμε λίγο και τα πιθανά απεικονιστικά δεδομένα που θα μπορούσαμε να έχουμε. Θεωρείται λοιπόν ότι οι περιοχές εκείνες του εγκεφάλου που συσχετίζονται με την εκδήλωση της καταθλιπτικής συμπτωματολογίας είναι περιοχές του προμετωπιαίου φλοιού, όπως το βλέπετε εδώ, του κόγχομετωπιαίου φλοιού, είναι περιοχές δηλαδή εκείνες των ανώτερων νοητικών λειτουργιών που στην ουσία κατά κάποιο τρόπο ελέγχουν τις περιοχές του λιμπικού συστήματος που είναι οι περιοχές του συναισθήματος, και τέτοιες περιοχές είναι για παράδειγμα η μίσος, είναι το πρόσθετμα της έλικας του προσαγωγείου, όπως το βλέπετε εδώ, είναι η αμυγδαλή και είναι και ο υπόκαμπος, και βέβαια έχουμε και τα βασικά γάνγλια που εμπλέκονται. Τώρα, θεωρητικά λοιπόν, εκείνο που συμβαίνει είναι ότι αυτές οι περιοχές του προμετωπιαίου φλοιού συνδέονται μεταξύ τους, έτσι, και ταυτόχρονα συνδέουν και ελέγχουν τις περιοχές του limbic system. Και αυτή η σύνδεση και αυτός ο έλεγχος στην ουσία γίνεται με νευρομεταβιβαστές, οι οποίοι παράγονται στο στέλεχος. Τέτοιοι είναι, ας πούμε, η ντοπαμίνη, η σερατομίνη ή η νορεπινεφρίνη. Τι θεωρείτε λοιπόν ότι συμβαίνει στην κατάθλιψη? Αυτοί οι νευροτρανσμίτερς δεν εκλείονται φυσιολογικά, υποεκλείονται για κάποιους λόγους. Το αποτέλεσμα είναι να μην γίνεται καλά αυτή η σύνδεση και επομένως στην ουσία να μην έχει καλό έλεγχο, να το πω έτσι χοντρικά, ο φλοιός μας, ο προμετωπιαίος φλοιός μας, ο ανώτερος φλοιός μας, στις limbic περιοχές. Και άρα να έχουμε αύξηση της ενεργοποίησης σε περιοχές όπως είναι για παράδειγμα η αμυγδαλή, η οθάλαμος, η πρόσθια έλικα του προσαγωγείου και να έχουμε κατάθλιψη. Πώς αυτά τώρα μπορούμε να τα δούμε στην κλινική πράξη και τι σημαίνει στην κλινική πράξη? Στην κλινική πράξη υπάρχουν δύο βασικές θεωρίες και θα δείτε γιατί μπερδεύονται τόσο πολύ τα πράγματα. Η μία είναι ότι η κατάθλιψη είναι στην ουσία εκδήλωση της Alzheimer's Dementia, άρα έχω δηλαδή μια ιστοπαθολογία Alzheimer's Dementia που θα οδηγεί στην κατάθλιψη. Και η άλλη θεωρία είναι ότι η κατάθλιψη είναι ένα risk factor, δηλαδή αν έχω κατάθλιψη, τότε θα αυξήσω και την πιθανότητά μου τελικά να κάνω Alzheimer. Και αυτό είναι πραγματικότητα, έτσι, γιατί το βλέπετε ότι οι ασθενείς με MCI, έτσι, έχουν αυξημένη πιθανότητα να γίνουν Alzheimer's Dementia, αν ταυτόχρονα έχουν κατάθλιψη. Τώρα, αντικειμενικά, έχει δειχθεί πράγματι ότι υπάρχει ιστοπαθολογία συσχετιζόμενη με κατάθλιψη και αυτό μπορεί να το δει κανείς σε ιστοπαθολογικά, σε ασθενείς δηλαδή που πεθάνανε και βρήκαμε τι γίνεται στον εγκέφαλό τους και όπου βρέθηκε πράγματι ότι υπάρχει μία ελαττωμένη τέλος πάντων, ένα degeneration στους νευρώνες εκείνους που παράγουν παραδείγματος χάρη τη στερεοκτονίνη ή δείχθηκε ακόμα και με το PET. Άρα με αυτή τη λογική θεωρούμε ότι η νευροπαθολογία της Alzheimer οδηγεί στην κατάθλιψη. Okay. Υπάρχει όμως και λογική ότι η ίδια η κατάθλιψη με διάφορους τρόπους που δεν θα τους αναλύσω, οδηγεί σε ατροφία του υποκάμπου
Και ακόμα καλύτερα, οδηγεί σε αύξηση της αναπόθεσης του αμυλοειδούς. Και βέβαια, αν υπάρχει και νόσος των αγγείων, ακόμα χειρότερα. Και αυτό ακριβώς δεικνύεται από αυτή τη δουλειά, όπου φαίνεται ότι σε ασθενείς που έχουν κατάθλιψη έχουμε αυξημένη αναπόθεση αμυλοειδούς. Άρα, για να κλείσω, υπάρχουν νευροεπικονιστικές δείκτες που μπορούν να ξεκαθαρίσουν μεταξύ των δύο. Υπάρχουν διαφορές. Για να τις δούμε. Ας πούμε, η ατροφία. Στην περίπτωση της Αλτσχάιμερ, είπαμε που είναι έτσι, κρόταφο πνευματικά και στο πίσω τμήμα της έλικας του προσαγωγείου. Στην κατάθλιψη, αντίθετα, βρισκόμαστε στο πρόσθετο τμήμα της έλικας του προσαγωγείου και στο προ μετωπιαίο φλοιό. Έχουμε διαφορά ακόμα και στο perfusion, στην αιμάτωση. Είπαμε που έχουμε την υποαιμάτωση βρεγματικά οπισθίως στην Alzheimer demencia. Αντίθετα, στον προμετωπιαίο φλοιό έχουμε υποαιμάτωση στην περίπτωση του depression και έχουμε υπεραιμάτωση σε άλλες θέσεις του limbic συστήματος. Και τέλος, το resting state, όπου στην ουσία και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει αυξημένη ενεργοποίηση του πρόσθετηματος του default mode network και λατωμένη ενεργοποίηση στο οπίσθιο. Και πιθανόν αυτό ακριβώς κάνει αυτές τις δύο καταστάσεις να συνδέονται μεταξύ τους, αλλά αντίθετα βλέπουμε ότι υπάρχει υπερενεργοποίηση του Silence Network στην Alzheimer και υποενεργοποίηση στην κατάθλιψη. Και εδώ μπορούμε να δούμε έτσι δύο περιστατικά, δύο χαρακτηριστικά για να κλείσω επιτέλους. Και εδώ έχουμε λοιπόν default mode network στην Alzheimer demencia που το είδαμε. Έχουμε λατωμένη λοιπόν ενεργοποίηση κυρίως στο πίσω τμήμα της έλικας του προσαγωγείου, ενώ εδώ έχουμε στην κατάθλιψη πολύ μεγαλύτερη ενεργοποίηση στο πρόσθετο τμήμα της έλικας του προσαγωγείου και αντίστοιχα στο ECN έχουμε ελαττωμένη ενεργοποίηση στην Alzheimer's demencia και ελαττωμένη ενεργοποίηση και στην περίπτωση της κατάθλιψης, αλλά αυτό στην ουσία, όπως είδαμε, διαφοροποιείται με το αντίστοιχο κομμάτι του DMM. Να μην προχωρήσω περισσότερο, το προηγούμενο ήταν δουλειά του τμήματος τέλος πάντων που είχαν να κάνουν με την κατάθλιψη στους MCI. Να κλείσω λέγοντας ότι, και ελπίζω να μην σας κούρασα γιατί πραγματικά νομίζω ότι ίσως ξεπέρασα και το χρόνο, ότι έχουμε τη δυνατότητα σήμερα με διάφορους biomarkers, ακόμα και στην ακτινολογία και όχι στην πυρηνική ιατρική, να πάμε μπροστά, μπορούμε να, και να χτυπήσουμε, θα έλεγα, το FDG PET με το perfusion όπως είδατε και επομένως να βοηθήσουμε στην πρώιμη διάγνωση. Και βέβαια εδώ έχει σίγουρα ένα ρόλο και θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στο μέλλον και η τεχνητή νοημοσύνη. Και από εκεί και πέρα, η δουλειά είναι πολύ μεγάλη για να γίνει, για να μπορέσουμε να ξεκαθαρίσουμε τι συμβαίνει ακριβώς στην Alzheimer's demencia και στην depression, τι σχέση έχουν αυτά τα δύο και πώς μπορούμε να τα διαφοροποιήσουμε. Αυτό είναι κάτι που πραγματικά νομίζω ότι και ερευνητικά σηκώνει πάρα πολύ μεγάλη δουλειά και συζήτηση. Αυτά είχα να πω. Ξαναλέω, ελπίζω να μην καταχράστηκα το χρόνο σας και ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ κυρία Παπαδάκη για την εξαιρετική ομιλία. Σε ένα κεφάλαιο που είναι δύσκολο, είναι σύνθετο, με καλύψεις, με πολλά πράγματα που ακόμα και σήμερα επιστημονικά δεν γνωρίζουμε, μα κάνατε μια εξαιρετική περιήγηση απεικονιστική και νομίζω ότι μα ωφελήσατε όλου με αυτή την πραγματικά πάρα πολύ καλή ομιλία. Στην καθημερινότητα, πολλοί από αυτού του ασθενεί έχουν του συναδέλφου του ψυχίατρου. Γι' αυτό θέλω να παρακαλέσω ευθέως την αρχή τον Γιώργο Αναγωτογλου λίγο να σχολιάσει το πού θα σας ήταν χρήσιμη η απεικόνηση, λίγο να μας πείτε τι θα θέλατε από εμάς και σε τι βαθμό η νευροαπεικόνηση βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση αυτών των καταστάσεων που εσείς συχνά τις αντιμετωπίζετε σαν πρώτες και πολλές φορές με τα μέλλον που καλύψεις, δηλαδή με την πιο δύσκολη μορφή. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια θα ήθελα να σας πω, γιατί η παρουσίασή σας ήταν πάρα πολύ εντελεχής και κάλυψε όλα τα πεδία, νομίζω, της νευροαπεικόνησης στο πεδίο της άνοιας και στο πεδίο όλων των ανοιών, έτσι. Δεν ήταν μόνο ένα, δηλαδή δεν ήταν μόνο η Αλσχάιμερ, ήταν όλα τα πεδία. Νομίζω ότι ως προς το κλινικό κομμάτι, ένας κλινικός ο οποίος δεν χρησιμοποιεί και δεν γνωρίζει καλά απεικονιστικές μεθόδους, δεν μπορεί να λειτουργήσει πλέον ο σύγχρονος ο κλινικός. Δηλαδή, για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό οι απεικονιστικές μεθόδους, είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα αυτά που είπατε και ως πρώτο βήμα
Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους τους συναδέλφους να γνωρίζουν κάποια και για τους νεαρούς, και για τους νεαρότερους ακτινολόγους, αλλά και για τους κλινικούς γιατρούς να γνωρίζουν κάποια πράγματα, όπως είπατε, για το MTA scale ή για δομικά. Γιατί το πρώτο πράγμα που όταν μας έρχεται ένας ασθενής είναι ένα καλός ή κακός, θα πρέπει να αποκλείσουμε κάποιες κακές καταστάσεις. Και πάντοτε όταν έρχεται ένας ασθενής, ας πούμε, στο ιατρείο μου, στο ιατρείο, στο ειδικό εξωτερικό ιατρείο εδώ πέρα της ψυχογειατρικής, το πρώτο πράγμα που του λέω είναι ας ξεκινήσουμε από τα καλά νέα. Δεν έχεις όγκο, δεν έχεις, συνήθως μπορεί να πεις, δεν έχεις πάθει με κάποιο μεγάλο εγκεφαλικό ή δεν έχεις κάποια μεγάλη αιμορραγία. Άρα το πρώτο πράγμα πάντοτε όταν εκτιμάμε έναν ασθενή είναι να αποκλείσουμε κάποια κακά πράγματα. Μετά το επόμενο είναι, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι όλα αυτά που μας είπατε. Δηλαδή, να δούμε κάποιες μετρήσεις, να κάνουμε ογκομετρία, να δούμε τους υποκάμπους, να δούμε τον ενδρωνικό φλοιό, να δούμε όλες αυτές τις περιοχές, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές, οι οποίες εμάς, το ιατρικό ιστορικό, σαν ψυχιάτρους ή σαν επαγγελματίες που ασχολούμαστε με την άνοια, ας πούμε, μας δίνει ως ένα βαθμό κάποιες πληροφορίες. Αν δεν έχουμε ουσιαστικά το structural ή αν δεν έχουμε το DAT scan ανάλογα με την περίπτωση ή αν δεν έχουμε τέτοιο, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε παραπάνω. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτά που μας είπατε για το FDG PET, το οποίο είναι κάτι το οποίο στο εξωτερικό, τουλάχιστον σε κομμάτι research, το χρησιμοποιούν πάρα πολύ, και γενικότερα τους βιοδείκτες οι οποίες υπάρχουν. Επίσης, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ο δείκτης Evans, ο οποίος πολλές φορές τον ξεχνάμε κάποιες φορές, για το NPH, το Evans Index, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για να, πολλές φορές, γιατί καμιά φορά μπορεί να αποκλείσουμε το NPH. Πολλές φορές οι δικοί μας οι γιατροί το ξεχνάνε. Και καμιά φορά εμείς καθόμαστε και το μετράμε και όλες προσπαθούμε να το δούμε. Τώρα, νομίζω ότι όλα ήταν εξαιρετικά. Συγχαρητήρια, πραγματικά δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Η μόνη παρατήρηση είναι για το 7-4 το MRI, που το μόνο που ξέρω είναι ότι είναι καλό για research purposes, αλλά όταν το κάνουν συστηματικά οι ασθενείς παραπονιούνται για πονοκεφάλους. Αυτό. Αλλά συγχαρητήρια, σήμερα ήταν πολύ, πολύ γόνιμα όλα αυτά που μάθαμε σήμερα. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και εγώ. Το 7-Tesla δεν είναι κάτι το οποίο στην Ευρώπη τουλάχιστον μπορεί κανείς να το χρησιμοποιήσει στην κλινική πράξη. Χρησιμοποιείται στην Αμερική αυτή τη στιγμή. Και είναι δεδομένο αυτό που λέτε, ότι πραγματικά πολλοί ασθενείς, οι οποίοι τέλος πάντων μπήκαν στο εφτάρι, τελικά όταν βγήκαν να είχαν προβλήματα με ζάλι, με κεφαλαλγία κτλ. Και ούτως ή άλλως, πραγματικά έτσι, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, στην διαγνωστική προσέγγιση της άνοιας, δεν θα έλεγα ότι είναι απαραίτητο. Όπως τουλάχιστον το ζούμε εμείς τελευταία, έτσι, γιατί τελευταία το. Ευτυχώς το είχαμε και στην Κρήτη, είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για volumetric analysis. Και το μόνο το οποίο θα ήθελα να περάσω ίσως λίγο, μια που έχω την ευκαιρία να μιλάω μαζί σας, με ένα κλινικό δηλαδή, θα είναι η δυνατότητα πιθανά στο μέλλον να μας εμπιστευτείτε σε πράγματα όπως είναι η λειτουργική μαγνητική τομογραφία που σας είπα ήδη ή το perfusion MRI που σας είπα ήδη, δηλαδή σε πράγματα στα οποία θα μπορούσαμε να σας δηλώσουμε ότι υπάρχει μια πρώιμη κατάσταση πριν εκδηλωθεί έτσι η έκδοτη νοητική διαταραχή που μπορεί να σας βοηθήσει. Άρα νομίζω ότι ο στόχος, ο δικός μας τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, είναι αυτό. Δηλαδή να προωθήσουμε τη δυνατότητα της μαγνητικής τομογραφίας να διαγνώσει πρόημα, όσο τουλάχιστον μπορεί να το κάνει και το FDG PET. Συμφωνώ, συμφωνώ. Να ρωτήσουμε και τους δύο, ποια από όλα αυτά τις τεχνικές που μας έδειξες, πόσο ίσως είναι η καλύτερη για την θεραπευτική παρακολούθηση. Δηλαδή να δούμε πραγματικά, γιατί είναι λίγο δύσκολο κάποιος να κρίνει κάποιο κλινικό μετά από 6 μήνες, αν βελτιώθηκε, χειροτέρεψε η άνοια ή η κατάθλιψη μέσα στην άνοια. Ή μπορεί να αποδειχθεί με κάποια από αυτές τις τεχνικές ότι είναι λάθος θεραπεία ή είναι η καλύτερη θεραπεία αυτή που έδωσε. Τώρα, το κομμάτι της θεραπείας νομίζω θα έπρεπε ο κλινικός γιατρός μας να το πει, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς η γνώση δικιά μου τουλάχιστον είναι ότι οι θεραπείες που έχουμε αυτή τη στιγμή
δεν είναι ικανές να ανατρέψουν την πορεία, τουλάχιστον του γνωστικού. Δεν ξέρω αν είμαι σωστή, τέλος πάντων, ή δεν είμαι. Του καταθλιπτικού μπορούν. Και για να μπορεί κανείς να πει αν υπάρχει διαφοροποίηση ή όχι, γίνονται κάποιες δουλειές και ερευνητικές στο κομμάτι πιο πολύ του resting state από όσα σας παρουσίασα μέχρι τώρα. Δηλαδή, αυτό το κομμάτι μπορώ να το πω και να με βεβαιότητα θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει κανείς για να πει: Α, οκ, okay, μπορεί να έδωσε κάτι, ο ασθενής να αισθάνεται και καλύτερα, ή αν είναι Αλτσχάιμερ, μπορεί να μην μπορεί να το εκφράσει κιόλας, αλλά φαίνεται ότι κάτι πιθανά να πάει καλύτερα. Στην κλινική πράξη τώρα, στην ουσία, αυτό που ζητιέται συνήθως είναι να δούμε δομικά. Δηλαδή, ένας ασθενής που ήρθε τώρα, ξέρω εγώ, και έχει κάποια γνωστική διαταραχή και που είναι στη φάση του MCI, αρχίζει να επιδεινώνεται. Θα δω τον υπόκαμπο. Έχει χειροτερέψει, υπάρχει μεγαλύτερο πρόβλημα. Ή πάρα πολύ συχνά μου συμβαίνει αυτό στην κλινική πράξη, να έχω έναν ασθενή ο οποίος να είναι νεαρότερος, να μην έχει πρόβλημα σε υποκάμπους και να έχει πρόβλημα στους βρεγματικούς λογούς. Και πάντοτε αυτό το καταδεικνύω προσωπικά, τουλάχιστον και το καταγράφω, διότι μπορεί να δηλώνει νοητική διαταραχή πριν ακόμα γίνει καλά-καλά κατανοητή από τον ίδιο τον ασθενή. Στο early onset Alzheimer τη μέση, όπως είπαμε, είναι η βρεγματική λοβή αυτή που πρέπει να ψάξουμε πρώτα. Ευχαριστώ. Και έχουμε και τη κυρία Σπιλιώτη σε δεμένη, δεν ξέρω αν έχει αυτή κάποια ερώτημα. Να μας ακούει. Αλλιώς κάποιος άλλος, θα τον πρώτο σου. Κυρία Σπιλιώτη. Υπάρχει κάποια ερώτηση κάποιο σχόλιο. Ξέρω ότι το θέμα είναι αχανές, αλλά νομίζω ότι τα ερεθίσματα που δόθηκαν είναι εντελώς εξαιρετικά. Και από τα δικά σας δεδομένα και από τα δεδομένα του γνώτου. Ίσως πρέπει να είμαστε λίγο πιο κοντά όσο έχουμε συνηθίσει να είμαστε. Δηλαδή δεν είμαστε τόσο κοντά τώρα. Γιατί νομίζω ότι εμείς έχουμε να μάθουμε πολλά από εσάς, αλλά και εσείς έχετε να ωφεληθείτε από τα εργαλεία τα δικά μας και τελικά ωφελούμενοι βέβαια είναι η άρρωστη. Και όπως καταλάβαμε από τα ποσοστά που μας δείξατε, άρρωστη δυναμικά εν δυνάμει είμαστε όλοι μας. Επομένως, για το καλό όλο μας. Όχι μόνο για το καλό των ειδικοτήτων. Αν δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, να ευχαριστήσω, να σας ευχαριστήσω κύριε Γιαννόπουλο για την παρουσίαση, για τα σχόλιά σας. Να ευχαριστήσω τον κύριο Βαδάκη για όσα εξαιρετικά μας είπε και για τον εξαιρετικό τρόπο που μας είπε. Να πω ότι η κυρία Παπαδάκη υποψήφια στην εκπαιδευτική εταιρεία στι εκλογέ αντικείμενε στον τομέα τη νεύρα τεχνολογία και κατά τη γνώμη μου είναι ο πιο κατάλληλο άνθρωπο να εκπροσωπήσει. Οι συνάδελφοι το γνωρίζουν εδώ και σα ευχόμαστε καλή ψυχή, κυρία Παπαδάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Σπιλιώτη, στην άκρη. Συγγνώμη, είχα πρόβλημα σύνδεση, ήμουνα στον υπολογιστή, δεν ξέρω τι έγινε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Βλέπω την αγαπημένη μου φίλη και συνάδελφο, ήταν εξαιρετική η παρουσίασή της όπως πάντα. Ήταν ολιστική, νομίζω τα είπε όλα, όχι μόνο την ευρωαπεικόνηση. Θα ήθελα επίσης να συγχαρώ τους διοργανωτές αυτών των μαθημάτων. Εγώ πληροφορήθηκα από τον κύριο Χατζητάκη προχθές ότι οργανώθηκαν. Μακάρι να τα συνεχίσουμε στην εργασία και των όλου του τομέα των ευρωεπιστημών και με τη συμμετοχή της κυρίας Παπαδάκη και σε άλλα πεδία, γιατί είναι πολύτιμη. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτά τα μαθήματα που ξεκίνησαν και ελπίζω να μπορέσουμε να συμμετέχουμε και με την όλη ενεργά, αλλά και να έχουμε μιλητές όπως είναι η Ρώσο. Ευχαριστώ πολύ, Μάρθα, για τα θερμά λόγια. Χαίρομαι και εγώ πάρα πολύ που σε βλέπω έστω και διαδικτυακά. Ευχαριστούμε για την ευγενική παρέμβαση. Άξιζε η παραβίαση του πρόγραμμα, το παρατάνω. Σίγουρα ευχαριστώ τον κύριο Παπαδάκη. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Ανώτοπου, και καλή επιτυχία σε εκλογή. Ευχαριστώ. Γεια σας. Καλό απόγευμα.